Πάμε να μας πείτε τώρα τι γίνεται με τα γυαλιά ηλίου και τα παιδιά. Καταρχήν, τα παιδιά από ποια ηλικία πρέπει να φοράνε γυαλιά ηλίου και αν θα πρέπει να προσέξουν οι γονείς να γνωρίζουν κάτι το ιδιαίτερο σε ό,τι αφορά να επιλέξουν το κατάλληλο για αυτά. Θα πρέπει να σας αναφέρω καταρχήν ότι όπως πριν σας ανέπτυξα, το μάτι έχει ένα ιδιαίτερο μηχανισμό άμυνας. Μηχανισμός άμυνας λοιπόν είναι ενδεχομένως τα βλέφαρα, ο κρυσταλλοειδής φακός ο οποίος βρίσκεται μέσα στο μάτι και είναι το κύριο φράγμα που ανακόπτει την υπεριώδη ακτινοβολία, όταν δεν φοράμε βεβαίως γυαλιά ηλίου, και τα υπόλοιπα μέρη του ματιού τα οποία ανακόπτουν και αυτά τμήματα της υπεριόδους. Στα παιδικά μάτια αυτοί οι μηχανισμοί δεν έχουν αναπτυχθεί πλήρως. Δηλαδή ούτε ο κρυσταλλοειδής φακός απορροφάει τόση υπεριώδη ακτινοβολία όπως απορροφά σε έναν έφηβο ή σε έναν ενήλικο. Άρα λοιπόν προκύπτει σπουδαία ανάγκη τα παιδιά να καλύπτονται απόλυτα από τον ήλιο. Από ποια ηλικία είναι το θέμα μας? Εγώ θα έλεγα από την Γιατί ηλικία. Γιατί βλέπουμε τώρα ότι οι γονείς παίρνουν το παιδί στη θάλασσα και πολύ μικρότερη ηλικία σε σχέση με παλαιότερα. Δηλαδή από ηλικία μηνών ενδεχομένως να εκτεθεί στο ηλιακό φως και στη θάλασσα. Το παιδί πρέπει να πάει γιατί είναι χαρά, είναι παιχνίδι, είναι φύση. Όμως δεν μπορεί ο γονέας, η μητέρα και ο πατέρας του παιδιού να αφήνουν ένα παιδί εκτεθειμένο. Όταν λέμε παιδί, καταρχήν να εξηγήσουμε ότι μιλάμε για βρέφη. Καταρχήν. Να ξεκινήσουμε από εκεί. Δεν μπορεί λοιπόν ένα βρέφος να εκτίθεται στην υπεριώδη ακτινοβολία σε καμία ώρα της ημέρας. Εκτός αν είναι αργά το απόγευμα. Άρα λοιπόν το πρώτο κύριο μέτρο που πρέπει να παίρνουν οι γονείς είναι να μην εκθέτουν τα παιδιά στην υπεριώδη ακτινοβολία. Έστω και αν στο δέρμα τους βάζουν λάδια, έστω και αν στα μάτια τους φοράνε γυαλιά ηλίου. Αυτό είναι το πρώτο και κύριο μέλημά τους. Μάλιστα. Τώρα, σε ποια ηλικία λοιπόν θα πρέπει ένα παιδί να χρησιμοποιεί γυαλιά ηλίου? Θα λέγει κανείς ότι από την ηλικία που θέλουν οι γονείς του. Εάν κάποιος θέλει να φορέσει από τη βρεφική ηλικία γυαλιά ηλίου σε ένα παιδί, ας του φορέσει. Όμως δεν είναι αυτή η κύρια μέθοδος προστασίας. Εγώ θα έλεγα λοιπόν, αυτή είναι η συμβουλή μου, ότι όταν το παιδί αρχίζει τον μιμητισμό, δηλαδή όταν παίρνει τα γυαλιά του πατέρα του ή της μητέρας του, τα φοράει, τα προβάρει, γυαλίζεται σε ένα καθρέφτη, σημαίνει ότι είναι σε μια ικανή ηλικία να φορέσει γυαλιά ηλίου. Θα έλεγα εγώ για παράδειγμα ότι αυτή η ηλικία είναι 2 περίπου ετών και άνω, που θα πρέπει να μπορέσουμε να του δοκιμάσουμε ένα γυαλί ηλίου. Ξέρετε, συμβαίνει το εξής. Σε βρεφική, νηπιακή, μάλλον βρεφική ηλικία, γιατί νήπιο είναι το παιδί των 2 ετών, δεν υπάρχει καν ρηνικό οστό. Αν και υπάρχουν γυαλιά ειδικής κατασκευής, τα οποία μπορούν να προσαρμοστούν στο πρόσωπο ενός βρέφους, δεν υπάρχει ρηνικό οστό το οποίο να στηρίξει μια συσκευή σαν τα γυαλιά ηλίου. Επιτρέψτε μου ένα σχόλιο. Εγώ αν ήμουν 2 μηνών ή 3 ή 6 μηνών, θα ήταν ένα απίθανο βασανιστήριο για μένα να μου φορέσουν ένα αυτό σας είπα, είναι υπερβολικό. Μένει στα πλαίσια της προστασίας ενδεχομένως και θεωρητικά να ισχύει, αλλά παρόλα αυτά στην πρακτική θεωρώ ότι είναι λίγο υπερβολικό. Παρόλα αυτά δεν απαγορεύεται σε κανένα γονέα, ίσα ίσα που μπορεί να είναι και σκόπιμο αν εκτεθεί το παιδί στην υπεριώδη ακτινοβολία. Για τις προϋποθέσεις και τους παράγοντες που καθορίζουν την καλή ποιότητα, ισχύει το ίδιο ότι και με τα γυαλιά των ενηλίκων? Ακριβώς το ίδιο. Δεν υπάρχει κάποια διαφοροποίηση σε σχέση με την ηλικία? Τίποτε άλλο. Ό,τι σας είπα για το ενημερωτικό δελτίο, απαραίτητα και πολύ πιο αυστηρά θα πρέπει να συνοδεύει ένα παιδικό γυαλί ηλίου. Τι έχουμε να πούμε λοιπόν? Πάμε στο κομμάτι των εφήβων, όπου εκεί πέρα, αν θέλετε, λίγο μπλέκεται το κομμάτι και περισσότερο του αισθητικού του θέματος στην επιλογή των γυαλιών, παρά το αυτό καθεαυτό της προστασίας από τον ήλιο. Εκεί πέρα η σύσταση ποια είναι, τι κάνουμε? Μπορούμε να συνδυάσουμε, αν θέλετε, τη μόδα που καμιά φορά στον έφηβο είναι πρώτο κριτήριο επιλογής, η μόδα και αυτό που πάει στο πρόσωπο σε σχέση με την καταλληλότητα? Αυτό θα κάνουμε. Όχι μόνο στον έφηβο, και στους ενήλικους. Ο έφηβος βεβαίως θέλει μία μικρή εκπαίδευση για το πώς θα χρησιμοποιεί τα γυαλιά του. Κυρίως τα γυαλιά ηλίου βεβαίως μπαίνουν στο πρόσωπο, δεν μπαίνουν στο κεφάλι όπως πολλοί έφηβοι τα χρησιμοποιούν. Αλλά βλέπετε ότι οι έφηβοι, ας πούμε, χρησιμοποιούν ακραία χρώματα. Χρησιμοποιούν έντονους καθρέπτες. Όχι βεβαίως ότι απαγορεύεται. Πρέπει όμως να γνωρίζουμε ότι σε ένα απορροφητικό γυαλί, το οποίο έχει καθρέπτη, έχουμε ιδιαίτερη σκίαση. Δεν μπορεί λοιπόν να φοράμε έναν πολύ σκούρο φακό που έχει καθρέπτη εξωτερικά και να οδηγούμε για παράδειγμα σε ένα τούνελ.